Θυμάμαι πάρα πολύ τότε που ήμουν και σε αυτή τη διάθεση, λίγο επιθετική, όταν έκανα την ταινία. Στη Θεσσαλονίκη με είχαν ρωτήσει γιατί έχει τόσα πολλά θέματα για αυτά. Και τους είχα πει ότι η ταινία μου είναι ένας σκουπιδοτενεκές. Και είχε γίνει τότε λίγο αυτό και το εννοούσα από την άποψη ότι για μένα ήταν μια ταινία που έβγαλα από πάνω μου πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλές ιδέες για να τις πετάξω. Και αυτό το κάνεις πάντα στην πρώτη σου ταινία, θέλεις δεν θέλεις. Πάντα. Και πρέπει να το κάνεις κατά κάποιο τρόπο. Ξεκινάω να γράφω μια ιστορία σπονδυλωτή. Με 4 ιστορίες. Και μου λέει ο διανομέας μου και ατζέντης μου στο Παρίσι, έχει τρελαθεί, αυτές οι ταινίες είναι όλες αποτυχία. Όλες οι ταινίες σπονδυλωτές αποτυχάνουν. Και έτσι λίγο το είδα, παρόλο που έχω... Αυτό ήταν και μια πολύ μεγάλη μόδα στον Ιταλικό κινηματογράφο το 60 και το 70. Και τότε ήταν... Θέλω να πω, έχουν... Για κάποιο λόγο οι σπονδυλωτές ταινίες δεν είναι τόσο επιτυχείς. Αλλά μέσα σε αυτή η δεύτερη ιστορία αυτής ήταν η ιστορία μιας transsexual, ήταν η Στρέλα. Και ξαφνικά, όταν μου το είπε και αυτό, έκανε ένα κλικ και είδα ότι όσο περνούσε ο καιρός έγραφα πιο πολύ αυτή την ιστορία από ό,τι τις υπόλοιπες. Οπότε είπα, οκ, πάμε γι' αυτό. Έγραψα το σενάριο με τον Παναγιώτη Ευαγγελίδη και ξεκίνησα το κοινό, και υπήρχε μία ξανά μανά, μουσακάς λιγάκι, άρνηση από παντού, εκτός από τον ατζέντη μου, το Γάλλο και το διανομέα μου, που του άρεσε πάρα πολύ. Ναι, γιατί όταν πεις πρέπει να πατήσεις πιστά. Καλά. Και μην κάνεις σαν το σου. Οκ. Αλλά μετά όταν έδειχνα το ρόλο και έκανα cast στους άντρες, τους οποίους δεν ήθελε κανένας να το κάνει. Και δεν ήθελε να το κάνει κανένας, αλλά αυτό σας λέω κυριολεκτικά κανένας. Εκτός από... εκτός από έναν που είχε μείνει και ο τελευταίος ανάμεσα σε αυτόν και τον Γιάννη Κοκιασμένο, που ήταν φίλος και μου είπε θα το κάνω εγώ. Ο Γιώργος ο Μακρύς, που είναι σεναριογράφος και αυτός και ένας υπέροχος άνθρωπος, αυτός που τον είχα σκεφτεί. Αλλά κανένας άλλος, δηλαδή κανένας δεν ήθελε να διακινδυνεύσει την τηλεοπτική του καριέρα και κανένας το στάτους του, για ποιο λόγο. Και εκεί ερχόμαστε λιγάκι στην τρανσοφοβία και στην ομοφοβία, γιατί μου είπανε είναι ok, μου το είχε πει ένας ηθοποιός που είναι παντρεμένος με 2 παιδιά, είναι ok αν έκανα γκέι, γιατί όλοι ξέρουν ότι είμαι παντρεμένος με 2 παιδιά. Αλλά τώρα να πάω με μια πραγματική transsexual σε ερωτική σκηνή, δεν λέει. Γιατί θα πούνε ότι στην ιδιωτική μου ζωή το γουστάρω. Εντάξει, τον κοίταξε εκείνη τη στιγμή και θέλω να του πω και ποιο το πρόβλημα, να πάει περιπτώσει. Ναι. Η straight ματιά στο... Υπάρχει. Έλα να σου πω, υπάρχει ο Ang Lee με τον Broken Man, τελειώνει η συζήτηση εδώ. Θέλω να πω, έκανε μια ταινία η οποία συνόψισε λιγάκι, θέλω να πω, ανεξάρτητα αν σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει, για το queer cinema θεωρείται μια τομή και την έκανε ένα straight σκηνοθέτης. Οπότε, κοίτα, να σου πω κάτι, υπάρχει κάτι πάρα πολύ απλό. Όταν με ρωτάνε και αυτά, είναι πάρα πολύ απλό. Γιατί συνήθως, όταν θα ασχοληθείς με θέματα που σε ενδιαφέρουν άμεσα και σου είναι οικία. Κατεβάζω ταινίες, πειρατικά και δεν πληρώνω. Και κατέβασα και τις δικές μου ταινίες. Μάλιστα η τελευταία βγήκε προχθές, την είδα προχθές στο Σκέπερ και με αγγλικούς υπότιτλους, γιατί δεν ξέρω πού τις βρει. Οπότε, γιατί πιστεύω πως σε αυτό υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα, το οποίο είναι ότι η τεχνολογία έτρεξε πιο γρήγορα από τη βιομηχανία. Σίγουρα δεν φταίει αυτός ο οποίος κατεβάζει ταινίες.
Δηλαδή και αυτή όλη η ιστορία που λένε είναι αυτό και φταίει και είσαι το ίδιο παράνομος με ένα που θα κλέψει μια τράπεζα και θα ληστεύσει τον παππού του και θα αυτό και θα κάνει και θα βιάσει και θα... Θέλω να πω, είναι γελίο. Δηλαδή όταν μπορείς να το κάνεις και μπορείς να το κάνεις, δεν μιλάω για το ηθικό, θα το κάνεις. Δηλαδή, θέλω να πω γι' αυτό και εκεί είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση πάνω στον νόμο, στην αστυνόμευση. Μισό λεπτό, να ολοκληρώσω. Θα το κάνεις. Δεν καταλαβαίνω γιατί ένας άνθρωπος, εγώ ας πούμε έχω ξοδέψει σε πάρα πολλά πράγματα λεφτά που δεν θα έπρεπε, αλλά ένα πολύ μεγάλο μέρος χρημάτων της ζωής μου το έχω ξοδέψει σε CD και DVD. Φτάνει πια. Λέω, εγώ αισθάνομαι ηθικά ότι έχω ξοδέψει τόσα πολλά λεφτά στη Sony και στη Virgin και αυτό που δικαιούμαι να κατεβάσω 10 ταινίες. Π.χ. Ένα άλλο είναι ότι ο δημιουργός, εγώ δεν χάνω τίποτα πραγματικά από τους ανθρώπους, από αυτούς που θα κατεβάσουν την ταινία. Πραγματικά δεν χάνω τίποτα.